Μετά από μια κουραστική μέρα βλέπουμε τον Μαν εδώ. Αφού έχει φάει εδώ πέρα θα δείτε όλα αυτά εδώ εγώ τα φάγα. 5 πάστες. μπαμπάδες, πατέρες, πραλίνες και πώς λέγονται αυτά τα άλλα. Και δεν συμμαζεύεται. Και κμεκ. Έχει χαλαρώσει. Δεν είμαι χαλαρός τώρα. Δίπλα του ακριβώς. Και μια δήλωση. Ο Άρτζι. Όλο εγώ τα δήλωσα. Οπα. Δήλωσε μα. Κάνε μαν. Να δηλώσω εγώ. Έχω να δηλώσω. Να σου πω κάτι εγώ. Πάρα ωραία ξαπλάς. Όχι, κάτσε. Να σου πω. Δεν μίλησα ακόμα για την τούμπα που φάγατε. Εγώ μου. Στο όρος, πώς το είπαμε Μαρία το όρος. Λούζα. Λούζα. Κάτι με λου ήταν. Λούντζα. Α, λούντζα. Ναι, για πες Αργύρη, πώς πέσατε Κάνουμε βασικά. έτσι 1-2. Πήγαμε γαμιώντας. Πατ. Φτάσαμε. Το παίρνει το άτομο. Σου λέει το άτομο τώρα ξέρω. Αρχίζει το άτομο. Πατ. Μπουμ. Θα κάνω μία δήλωση κι εγώ. Τελικά για να πέσεις πρέπει να κάνεις μαλακία. Συμφωνείς, Μαρία? Πάντα. Α, μπράβο. Μπορώ πως δεν έπεσες.